Παιδιά, είμαι ο Δημήτρης και επιστρέφομαι με όρθες μετά από πολύ καιρό χωρίς βίντεο. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται αρχίζω να γίνομαι μάνος. Καλά, τέλος πάντων, ας αρχίσουμε. Θα παίξω ranked. Είμαι Bronze 1, γιατί άλλαξε η season πριν από λίγο καιρό. Είναι Brawl Ball. Θα πάρω Lou. Ελπίζω να νικήσω για να ανεβώ Bronze 2. Τόσο καιρό χωρίς βίντεο. Λοιπόν, καλά, από ό,τι φαίνεται οι συμπαίκτες μου είναι σε μποτάκια. Πώς παίζω κι εγώ, έτσι σε μποτάκια έπαιζα κι εγώ. Οκ, γενικά χάσαμε. Το φάγαμε. Τι κάνει ο Φανγκ? Οκ. Πού πάει ο Έντγκαρ? Τι κάνει ο Έντγκαρ? Την έκανα freeze και χάσαμε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία ξεκίνησε το βίντεο μετά από τόσο καιρό. Πώς πήγα συν 2? Τέλος πάντων, θα παίξουμε πάλι. Θέλω το βίντεο να βγει περίπου 8 λεπτά, κάτι τέτοιο. Gem τώρα. Θα πάρω Dynamite. Ευτυχώς σήμερα δεν κολλάω καθόλου. Ο ένας αντίπαλός μου λέγεται Τατιάνα 15. Οκ. Γιατί έχει τόσο πολλά? Βγαίνει πολύ γρήγορα. Έκανα μεγάλη βλακία. Ευτυχώς έχουμε Edgar, που είναι σπασμένος ο Edgar. Νικήσαμε, εντάξει, μια χαρά. Λοιπόν, έφυγε. Νικήσαμε. Μην φάει. Δεν ξέρω, σήμερα δεν παίζω. Τέλος πάντων, οι φίλοι μου με κουβαλάνε. Έτσι, απλά βουτάω έτσι για την πλάκα. Μη χάσει όμως αυτός. Βουτάω έτσι για την πλάκα και απλά στο χέρι μου πάνω. Άντε, γεια. Πάμε κι άλλο. Τώρα hot zone. Δεν μου αρέσει καθόλου το hot zone. Αλλά θα πάρω Edgar τώρα. Λοιπόν, πήρε Edgar. Λοιπόν, φορτώνει. Ελπίζω να χάσουμε. Να νικήσουμε. Και είπε ελπίζω να χάσουμε καλά. Έχουν και άλλοι Edgar, πολύ κακό. Ο Φράγκ, ο συμπαίκτης μας γενικά λίγο τι κάνει. Να φύγει ο Spike, μας έσπασε τα νεύρα. Οκ, ο Φράγκ είναι πολύ άχρηστος. Πιστεύω θα χάσουμε τώρα. Απλά βουτάω πάνω τους. Οκ, πάμε. Να φάω, όχι φίλε, δεν έφαγα ούτε καν το Spike. Έλα, ο Φρανκ γενικά είναι άχρηστος. Δεν μπορώ με αυτούς τους συμπαίκτες. Και τώρα είναι όλοι εκεί πέρα, θα χάσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω κάτι. Ναι, έλα, άμα με βοήθαγαν και οι συμπαίκτες μου. Λοιπόν, καλά χάσαμε.
Ναι, τέλεια. Λοιπόν, παίζω κι άλλο. Λοιπόν, μπήκε ένας φίλος μου, θα του στείλω. Ελπίζω να το δεχτεί. Αχα, βγήκε. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Τώρα ξεκλειδώνω το Spike με τα credits. Ας μπω τελικά. Μου στείλε ο φίλος. Οκ. Ας πάμε. Οπότε θα πάμε duo. Θα πάρω τον Edgar. Επειδή είναι σπασμένος ο Edgar. Πήρε λοιπόν Λέον. Πολύ αργή όμως. Θα παίξω πιστεύω άλλα 2 μάτς και μετά θα το κλείσω. Εντάξει, μην φύγει 100 ώρες. Λοιπόν, πάμε. Θα την ακολουθήσω. Λοιπόν, παίρνουμε αρκετά κουτιά. Αλλά παίζουμε πολύ καλούς. Μη με φάει και ο Πόκο. Πάω να τον βοηθήσω. Έχετε Λίλη. Την έφαγε. Βουτάω. Down ο Πόκο. Μια χαρά. Μη με φάει ο Καρλ, μη με φάει ο Καρλ. Οκ, είπα λίγο να με φάει ο Καρλ. Ας χυλάω λίγο. Dynamite. Καλά, τι γίνεται. Είμαστε ακόμα 4 squads. Πάω να φάω τον Barley, γιατί πολύ μας τάπηξε. Έχετε ο Καρλ. Λοιπόν, μην χάσω. Οκ, έχασα. Ζω ακόμα, ευτυχώς. Καλά. Έφυγα. Αχα, ο Καρλ μας πάτησε. Θα τον κυνηγήσουμε. Καλά, έφυγε ο Καρλ. Και τώρα είναι showdown. Έφυγε ο Edgar και μένει μόνο ο Dynamite. Φαίνεται αρκετά καλός. Λοιπόν, έφυγε και ο Dynamite. Άντε και νικήσαμε. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλο ένα. Τα πήγαμε αρκετά καλά. Λοιπόν, πάλι έβγαινε αρκετά. Είναι πολύ καλός έτσι κι αλλιώς, οπότε με κουβαλάει κιόλας. Λογικό αν έχει και 28.000 τρόπια. Θα νικήσουμε πάλι. Σπάμε το κουτί. Ένα search. Έπαθε και voice crack τώρα, μια χαρά. Χάσαμε. Οκ. Μας παίξανε πολύ καλά.
Τώρα θα κλείσει το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και γεια σας!